ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας εδώ απόψε. Αν έχετε την καλοσύνη λίγο. Πρώτα απ' όλα, οφείλω να τιμήσω με τα λόγια μου και με την καρδιά μου τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Περίας Ναούσης και Καμπανίας, κύριο Παντελεήμονα, που είναι δίπλα μας με την ευλογία του, με την αγάπη του και με τη στήριξή του κάθε είδους. Είμαι ευγνώμων, Σεβασμιότατε, για όλη την αγάπη που μας προσφέρετε απλότητα. Σας ευχαριστούμε πολύ που είσαστε μαζί μας απόψε αυτή τη βραδιά. Πιστοί στο ραντεβού μας, όπως είχαμε υποσχεθεί. Είχαμε υποσχεθεί ότι 2 φορές το χρόνο, κάθε άνοιξη και κάθε φθινόπωρο, η ομάδα των σεφ Αντώνη Μουστάκα και Μαρίνου Κομπρουλή θα είναι μαζί μας, αλλά και όχι μόνο αυτοί. Πολλά παιδιά, αξιόλογοι σεφ που ήρθαν και είναι απόψε μαζί μας από πολλά μέρη μακρινά της Ελλάδος, όπως η κυρία Μαΐου, η ζαχαροπλάστης μας, η οποία ταξίδεψε από Κρήτη για να είναι απόψε μαζί μας για το γλυκό. Μια μεγάλη προσπάθεια που στόχο έχει να δημιουργεί κάτι ξεχωριστό, στο οποίο τα παιδιά της Μέριμνας αποτελούν ένα αξιόλογο και αξιόμαχο κομμάτι και έτσι παλεύουμε για ένα αύριο που να έχει συνέπεια και συνέχεια. Να παρουσιάσω για μια ακόμα φορά τον σεφ κύριο Αντώνη Μουστάκα, ο οποίος θα σας εξηγήσει για την απόψινή βραδιά και για το μενού της. Εγώ από την πλευρά μου να ευχαριστήσω όλους τους σπόνσορες που βοήθησαν για να γίνει η βραδιά απόψε πραγματικότητα, όλους τους ανθρώπους, εθελοντές και μη, που βοήθησαν στην πώληση των καρτών της εκδήλωσής μας και όλους εσάς που τιμάτε ξεχωριστά τις εκδηλώσεις μας πάντα. Κύριε Μουστάκα. Καλησπέρα και από μένα. Για ακόμα μία φορά σας ευχαριστούμε όλους που είστε κοντά μας σε όλο αυτό. Πρώτα απ' όλα, πριν σας παρουσιάσω αυτή την υπέροχη ομάδα που σας είπε η Μελίνα, θα θέλαμε έναν μικρό χαιρετισμό και από το Σεβασμιότατο. Μία μικρή ευχή για όλο αυτό που ετοιμάσαμε και την ευλογία σας. Παρακαλώ. Χριστός Ανέστη. Η χαρά είναι δική μου, διότι είμαι σε αυτήν την ωραία ατμόσφαιρα με όλους αυτούς τους λαμπρούς συνδετημόνες για να απολαύσω κι εγώ όλα αυτά τα οποία ετοίμασε η δική σας αγάπη για τα παιδιά μας. Εγώ δεν έχω να πω τίποτε, απλώς χαίρομαι ως Άγιο μου δίνεται η ευκαιρία να είμαι δίπλα στο έργο σας, δίπλα στα παιδιά μας, που αξίζει τον κόπο και να τα στηρίζουμε και να τα προβάλλουμε και να τα βοηθούμε. Και είμαι βέβαιος ότι και η σημερινή εκδήλωση που γίνεται για τα παιδιά μας και ό,τι κάνει η κυρία Μελίνα έχει πάντοτε επιτυχία. Εύχομαι να περάσετε όλοι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ήθελα τώρα να σας παρουσιάσω έναν τα δικά μου παιδιά που είναι εδώ από χθες και μαγειρεύουν μαζί σας για να απολαύσετε όλο αυτό εδώ. Κύριε Χονδρολίδη Μαρίνο. Executive Chef του Καϊμάκιν και του Λαγό Μανδρά Σπα στη Χαλκιδική. Καλησπέρα σας, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εύχομαι να περάσετε θαυμάσια και να είστε δίπλα μας πάντα σε ό,τι και αν κάνουμε. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Τον κύριο Χρήστο Γκρέμο, Executive Chef του Καλαματιανό Seafood.
φέτος βραβευμένος. Ένα μεγάλο χειροκρότημα. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε την ομάδα του Αντώνη και του Μαρίνου που μας έδωσε την τιμή να συμμετέχουμε και εμείς σε αυτό το θεάρεστο έργο. Εμείς ευχαριστούμε. Τον κύριο Πανουσιάδη Αντώνη, Executive Chef της Rational. Την καλησπέρα μου από μένα. Να ευχαριστήσουμε τα παιδιά, όλους σας που είστε κοντά μας. Σας ευχόμαστε να περάσετε καλά. Τον κύριο Παρμενίον Μητρούδη. Μια μεγάλη καλησπέρα και από εμάς. Ευχαριστούμε πολύ τον Αντώνη για όλο αυτό. Να περάσετε όμορφα. Δανάη Κουκόλη. Σεφ του Μπουτζόλα. Κρέατα Μπουτζόλας. Κυρία Λιδία Γρανούση. Κτήμα Λίκνος στη Θεσσαλονίκη. Ήρθε χθες, ήταν στην Ιταλία. Σήμερα το πρωί έφτασε και ήρθε κοντά μας. Καλησπέρα και από μένα. Αντώνη, σε ευχαριστούμε πολύ για αυτή την τιμή και εύχομαι και από μένα να περάσετε ωραία σήμερα. Η αφορμή για αυτό το υπέροχο γλυκό, Χριστίνα Μάλιου. Καλησπέρα, καλά να περάσετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ μαζί μας. Καλή διασκέδαση. Κυρία Μάλιου, αποφέρτω ιδιοκτήτρια του Χαρούπη και Ελιά στο Μελιδόνι Ρευθύμνου. Τώρα θα θέλαμε το πιο μεγάλο χειροκρότημα για τα παιδιά του ΙΕΚ της Βέρειας. Κάνουν μεγάλη προσπάθεια, μαθαίνουν μαζί μας και μαγειρεύουν κάνοντας μια φιλότιμη προσπάθεια. Δεν ξέρουν ακόμα, είναι η μεγάλη τους αρχή και είναι το μεγάλο το βήμα αυτό. Πέραστε. Μπροστά, πέραστε όλοι. Πρώτα απ' όλα όμως, για να είμαστε όλοι εμείς εδώ αυτοί που βλέπετε, που μαγειρέψαμε, υδρώσαμε και κοπιάσαμε για όλο αυτό το μενού, θέλουμε να ευχαριστήσουμε το κέντρο του Σύριος που μας εμπιστεύτηκε το χώρο του, τις κουζίνες του, τις αποθήκες του, τα ψυγεία του, τα τραπέζια του, για να είστε εσείς εδώ να απολαύσετε όλο αυτό το γεύμα. Θέλω να πω ακόμα ένα μεγάλο ευχαριστώ από τα παιδιά στην υποδοχή, από τα παιδιά στο σέρβις, από το μέτρο, από τα παιδιά μέσα στη λάτσα, στην καθαριότητα, όλους ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλο αυτό που κάνουμε σήμερα. Ο Executive Chef των Αμένα Blue Cooking, Δημήτρης Σαρόβας. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε να με δείτε. Κούμπος την ποδιέρα, Αντώνη. Φωτογραφίες βγαίνουν μόνο με κορίτσια, παιδιά. Η μαντράχα λέει 7 ευρώ. Μην με παρεξηγήσετε μετά θα τα πω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το πιο δυνατό σας χειροκρότημα
Για όλα αυτά είναι τα παιδιά που θα ετοιμάσουν αυτή τη στιγμή το γεύμα σας. Εμιλίνα. Πρέπει να το ξέρετε ότι ο κύριος Σταρόβας ήρθε εδώ με ένα τηλεφώνημα. Δεν ζήτησε απολύτως τίποτα. Είχε μεγάλη προσφορά και αγάπη μέσα του να έρθει να είναι απόψε μαζί μας και μας θυμάμαι την παρουσία του και με τις γνώσεις του στη μαγειρική και τη μουσική. Είναι κάτι πολύ ξεχωριστό για μας απόψε. Κύριε Σταρόβα, ευχαριστώ από την καρδιά μου. Χίλια συγγνώμη για την καθυστέρηση. Θα ξεκινήσει το γεύμα εντός ολίγου, εντός 5 λεπτών. Θα κάνουμε μια μικρή παράκαμψη και θα ξεκινήσουμε απευθείας το γεύμα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι καλή σας απόλαυση. Πάρτο να φύγει γρήγορα. Πετάχτη μόνο τώρα. Άσο ακόμα το μανί θέλει. Παρατήσου το γραμματί που θα βγει από το φούτρο σωμό. Είναι. Είναι έτοιμα. Γιώργο, εγώ θέλω κάτι συνεχώς και μάτω. Από εδώ. Να είμαι έτοιμος εγώ εδώ. Πάσα λίγο, όχι ακόμα. Το τρώνε έτσι. Το τρώνε το σούπα. Μπράβο. Πείστε λίγο τη Δανάη σας παρακαλώ. Τη Δανάη λίγο. Το πιάτο της Δανάης. Ωραίος, και τώρα εκεί. Αποφέ, πιάτα εκεί. Για να πάει Δανάη.